Αγία Ελέσσα Οσιομάρτης εορτάζει στις 1 Αυγούστου εκάστου έτους. Η Αγία Ελέσσα γεννήθηκε στην Πελοπόννησο. Ο πατέρας της ήταν ένας πλούσιος άρχοντας Έλληνας, αλλά ειδωλολάτρης και ονομαζόταν Ελλάδιος. Η μητέρα της όμως Ευγενία ήταν μια αγία γυναίκα με πολλές αρετές και πλούσια χαρίσματα. Δεν είχε παιδιά και γι' αυτό παρακάλεσε το Θεό να την λυπηθεί και να την αξιώσει να γεννήσει ένα παιδί. Μία μέρα ενώ βρισκόταν μόνη στο σπίτι και προσευχόταν, άκουσε μία φωνή από τον ουρανό που της έλεγε: «Σε ελέησε ο Θεός σε ό,τι του ζήτησες και σου έδωσε καρπόν κοιλίας». Την ονόμασαν Ελέσσα από τη φωνή που είχε ακούσει η μητέρα της: «Ελέησέ σε ο Θεός». Η μητέρα της την αφιέρωσε στον Κύριο και τη βάπτισε χριστιανή, στο όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Όσο μεγάλωνε στην ηλικία, τόσο δυνάμωνε και η πίστη της, αλλά και η αγάπη της προς το Θεό. Μετά από την αγία κοιμήση της μητέρας της, ενώ η αγία ήταν 14 χρονών, σκέφτηκε ότι δεν θα μπορούσε να ζήσει με τον ειδωλολάτρη πατέρα της, ο οποίος ήθελε να την παντρέψει με έναν άρχοντα. Γι' αυτό, μετά από πολλή προσευχή και όταν βρήκε κατάλληλη ευκαιρία, έφυγε αφού μοίρασε πολλές ελεημοσύνες σε φτωχούς και ορφανά μαζί με 2 δούλες της και ασκήτευε σε ένα βουνό των Κιθήρων. Όμως ο πατέρας της έψαξε και τη βρήκε και προσπάθησε να τη γυρίσει πάλι πίσω στο σπίτι τους. Στην άρνηση όμως της Αγίας, ο πατέρας της εξοργισμένος την κατεδίωξε. Η Αγία διωκόμενη έφτασε στη ρίζο του βουνού, που σήμερα ονομάζεται Βουνό της Αγίας Ελέссας, και παρακάλεσε το Θεό λέγοντας: «Σκίσε γη και κρύψε με». Από το σχισμί που ανοίχθηκε στο βουνό, πέρασε η Αγία και έφτασε στην κορφή, όπου κατέφτασε αλόφρονο ο πατέρας της και την αποκεφάλισε την 1η Αυγούστου του 375 μετά Χριστόν. Στον τόπο του μαρτυρίου της, η υπηρέτριά της την έθαψε. Οι πρώτοι χριστιανοί που ήλθαν στο νησί για να προσκυνήσουν τον τάφο της Αγίας ανοίγηραν μικρό ναΐσκο χωμένο κατά τον πλήστον εντός του εδάφους, στο οποίο οι προσκυνητές κατέβαιναν 5 με 6 σκαλοπάτια. Η Αγία Τράπεζα του Ναΐσκου εστήθη πάνω από τον τάφο της Αγίας. Η παράδοση λέει ότι κατά τους παλαιοτάτους χρόνους έρχονταν προσκυνητές από τη Μάνη κατά την 1η Αυγούστου και τιμούσαν τη μνήμη της Αγίας. Αυτός ο μικρός ναός σωζόταν μέχρι το 1867 ως ιδιόκτητος της οικογένειας Κασιμάτη Γεράκα. Το 1871 ανοιγέρθη ο σημερινός ευρύχωρος ναός με συνδρομές των χριστιανών πάνω στα ερείπια του παλαιού ναού, ο οποίος επιχωματώθηκε για να ισοπεδωθεί το έδαφος στο σημείο όπου θα ανοιγυρώταν ο νέος ναός. Πάνω ακριβώς από τον παλαιό ναό εκτίστη το Άγιο Βήμα και πάνω από το σημείο που ήταν ο τάφος της Αγίας εκτίστη εννέο η Αγία Τράπεζα του Ναού. Την ίδια περίοδο χτίστηκαν γύρω από το ναό και τα πρώτα κελιά ισόγεια με βόλτα. Ο ναός ήταν συναδελφικός με αδελφούς τους Βενέριδες του χωριού Γερακιάνικα. Το 1945 ο ναός έγινε νηροιακός του γειτονικού χωριού Πούρκου. Κατά τη δεκαετία του 50 ξεκίνησε ο εξοραϊσμός και η ανάδειξη του προσκυνήματος με την εκτέλεση μεγάλων έργων, όπως ήταν ο εξοραϊσμός του ναού, η ανέγερση της νέου κουδονοστασίου, η διαμόρφωση του περιβάλλοντος, η ανέγερση οικουμενίου και σύγχρονων κελιών, ο ηλεκτροφωτισμός και η κατασκευή αυτοκινητόδρομου, που ήταν και το δυσκολότερο έργο λόγω του δυσπρόσιτου της περιοχής, αφού δημιουργείται από κάθε τους απόκρηπνους βράχους. Η Αγία Ελέσσα με τον Όσιο Θεόδωρο θεωρούνται προστάτες των Κιθήρων και ο λαός πιστεύει ότι η Αγία έχει χαλινώσει τα φίδια των Κιθήρων και δεν είναι δηλητηριώδη. Απολυτίκιον, Θείας Πίστεως, Γόνος Άγιος Πελοποννήσου, Γέρας Ένθεων, Νήσου Κιθήρων ανεδείχθης, Ελέσσα πανέφημε. Υπέρ Χριστού γάρ νομίμως αθλήσασα, χειρή πατρό αετμηθείς στην κάραν σου. Μάρτης ένδοξε, Χριστό το Θεό νικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μέγα έλεος.